Τελικά, το μέγεθος μετράει. Αν είσαι 1,57 και οδηγάς μηχανή ή θέλεις να οδηγήσεις μηχανή, τότε αυτό το βίντεο σε αφορά. Όταν έψαχνα για να αγοράσω την πρώτη μου μηχανή, δεν ήθελα κάτι απλά για να οδηγάω. Ήθελα κάτι το οποίο να ανεβάλει φορμάνι και ταυτόχρονα να νιώθω ασφάλεια καθώς φτάνουν τα πόδια μου στο δρόμο. Και κάπως έτσι κατέληξα για πρώτη μου μηχανή να αγοράσω τη CF Moto 300 NK, η οποία για μένα ήταν η καλύτερη επιλογή που θα μπορούσα να είχα κάνει. Έχω κάνει και αντίστοιχο review στο TikTok, οπότε μπορείτε να πάτε να το δείτε. Εννοείται ότι θα χαμηλώσω κι άλλο την 300K, αλλά έγινε ακριβώς όπως την ήθελα. Στη σχολή οδηγών είχα κάνει τα πρώτα μου μαθήματα με το MT-03 της Yamaha, εξαιρετική μηχανή, αλλά δεν ήταν στο ύψος μου, οπότε είχα δυσκολευτεί αρκετά για να προσαρμοστώ. Τα tips μου λοιπόν για τις shorties της παρέας. Πρώτον, επιλέξτε ένα μποτάκι, ιδανικά, το οποίο να έχει λίγο πιο ψηλό τακούνι και λίγο φιάπα, όχι ώστε να πατάτε με ασφάλεια στον δρόμο και να νιώθετε σιγουριά. Δεύτερο tip, προσαρμόστε τη σέλα σας. Πολύ πιθανό να χρειαστεί να την πάτε σε κάποιο ειδικό για να την κόψει ελαφρώς μέσα, οπότε να χαμηλώσει λίγο παραπάνω. Τρίτο tip, χαμηλώστε λίγο τις αναρτήσεις. Ένα μικρό χαμήλωμα κάνει πραγματικά θαύματα. Και νούμερο 4, φτιάχνουμε την τεχνική μας, προκειμένου όταν σταματάμε σε κάποιο φανάρι, σε κάποιο stop, να ρίχνουμε το βάρος μας στο πόδι το οποίο μας εξυπηρετεί περισσότερο και να σταματήσουμε. Ακόμα και τώρα που έχω αλλάξει κατηγορία από naked έχω πάει σε super sport και υποτίθεται ότι είναι πιο χαμηλά, πάλι αν με δείτε στον δρόμο θα δείτε ότι δεν φτάνω και ακουμπάει η μητούλα από τα δεξιά μου δαχτυλάκια ίσα ίσα στον δρόμο. Γι' αυτό το λόγο και φοράω ψηλό μποτάκι, ώστε να είμαι πολύ πιο άνετα. Αλλά ξέρετε κάτι, όλοι είναι θέμα συνήθειας. Αν θέλεις να οδηγήσεις μηχανή, μπορείς να τα καταφέρεις ό,τι ύψος και να έχεις. Τώρα, αν έχεις το ίδιο ύψος με μένα, γράψε μου κάτω στα σχόλια ποια μηχανή οδηγείς αυτή τη στιγμή και ήταν η πρώτη σου μηχανή και τι ακριβώς έχει βολέψει, προκειμένου να βοηθήσουμε και άλλες κοπέλες που έχουν πιθανόν το ίδιο ύψος με εμάς. Δεύτερον, αν είσαι κοπέλα που είσαι πιο ψηλή ή αγόρι που είσαι πάλι πιο ψηλός και έχετε περισσότερη εμπειρία, γράψτε μας στα σχόλια κάποια tips για να μας βοηθήσετε ή κάποιες μηχανές που δεν έχουμε σκεφτεί και ίσως θα μπορούσαμε να οδηγήσουμε με περισσότερη άνεση και ευκολία. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Bye!